συνεχίσουμε αυτό το βίντεο. Για πάμε να το κάνουμε. Βάζουμε λίγη κόλλα. Φτιάχνουμε ένα slime. Δεν ξέρουμε τώρα πώς θα βγει αυτό το slime, γιατί το άλλο βγήκε λίγο κοφτό. Και τώρα βγάζω την κόλλα για να φτιάξω το slime. Αυτό το challenge. Κάνουμε ένα τέλος. Ανακατεύουμε τι κάνουμε. Ανακατεύουμε τώρα για αυτό το challenge. Και ελπίζω να μου βγει ωραίο αυτό το challenge, γιατί είναι πρώτη μου φορά. Εγγραφή και like βάλτε σε αυτό το κανάλι. Ανακατεύουμε καλά το μπολ μέχρι να μας βγει καλό. Φαίνεται ότι μας έχει βγει τέλεια. Πάμε τώρα να βάλουμε κοταλίτσα στο χρωματάκι μας. Για να πάρουμε ένα κομματάκι. Θα βάλουμε μία. Εντάξει. Για να το ανακατέψουμε μέχρι να βγει αυτό το challenge κίτρινο. Κίτρινο πρέπει να βγει αυτό το challenge, γιατί και εγώ μάντεψα να βγει κίτρινο, αλλά βγήκε κίτρινο. Εγώ νομίζω θα είναι λίγο κι αυτό να μην είναι πιχτό. Θέλω να γίνει πιχτό, γιατί πρώτη φορά μου κάνω κίτρινο, γι' αυτό τώρα έφτιαξα ένα. Τώρα βάζουμε λίγο γλυτεράκι για να γίνει ωραίο το βίντεο. Και τώρα για να πάρουμε. Τι? Ανακατεύουμε για να μας βγει ωραίο το challenge. Και να μας βγει κι όλο κίτρινο, ελπίζω να μας βγει, γιατί το μισό φαίνεται άσπρο να βγαίνει. Καλό φαίνεται, αν και τα έχει πάρει στις άκρες όλο. Γι' αυτό θα τα πάρω από τις άκρες. Καλό φαίνεται. Τι, το άλλο. Αυτό είναι απορριπαντικό.
Όμως ρίχνουμε μια κουταλιά, μια μικρή ποσότητα και ανακατεύουμε. Έτσι. Ανακατεύω τώρα μέχρι να βγει από τις άκρες και από τις μεριές. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά μέχρι να μας βγει από τις άκρες και από τις μεριές. Εμένα μου φαίνεται θα μου βγει πράσινο, γιατί φαίνεται. Βγάζει λίγο πράσινη ποσότητα και φαίνεται να έχει κομματάκι από... Γι' αυτό θα μου βγει πράσινο θα μου βγει. Ελπίζω να μην μπει και όλο το μπουρ. Φαίνεται κι άλλο. Και τώρα ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Και μετά θα βάλουμε κι άλλο παρεμβατικό μέχρι να βγει από τις άκρες και από όλες. Θα βγει λαχανή, φαίνεται. Λαχανή θα βγει. Τώρα ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά και αυτή τη στιγμή. Αυτό το challenge θα βγει ωραίο γιατί μ' αρέσει το πράσινο και δεν είναι και σκούρο. Να το. Πρέπει να ανακατέψω αρκετά καλά. Για να δούμε αν θα μας βγει ωραίο. Ανακατεύουμε μέχρι να βγει από τις μεριές και από τις άκρες. Θα βγει λαχανή. Για να το ανακατέψουμε αρκετά καλά. Να βάλω άλλο λίγο γκίτερ. Και άλλο λίγο γκίτεράκι μας. Για να βγει και πιο καλό. Γιατί δεν βλέπω να φαίνεται πολύ το γκίτερ. Γι' αυτό θα βάλω αρκετό κομφετί.
Βλέπεις τώρα αρχίζει και γίνεται το slime. Τώρα. Ελπίζω να μας γίνει αυτό το βίντεο, αυτό το challenge, γιατί δεν το έχω κάνει πολλές φορές, το έχω κάνει πρώτη φορά μου και γι' αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε δεύτερη φορά και δεν μας έγινε και κάναμε δεύτερο. Θα βάλουμε κι άλλο Νικόλα, γιατί δεν βγαίνει. Θα βάλουμε και Νικόλα, γιατί δεν βγαίνει. Μόνο να ξέρετε, αυτή η συνταγή δεν συμφέρει. Τι δεν συμφέρει? Ήθελε να σας πει η Χρυσάνθη νωρίτερα. Λοιπόν, ότι πήγαμε και αγοράσαμε ό,τι κόλλα υπήρχε στην αγορά. Λοιπόν, έτσι ώστε να καταφέρουμε αυτή που θα μας έδινε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Ναι. Λοιπόν, για να δω κάτι Χρυσάνθη. Όσο προσθέτουμε κόλλα γίνεται ή τσάμπα? Γίνεται. Ωραία. Άρα. Τι άλλο? Άρα θέλει και άλλη κόλλα. Πόση κόλλα θέλει, κύριε και κύριοι? Αρκετή νομίζω. Βάλτε like και γράψτε. Πατήστε like. Πατήστε like. Γραφτείτε στο κανάλι της Χρυσάνθης. Για να μην χάσετε ούτε ένα βίντεο. Ναι, να μην χάσετε ούτε ένα βίντεο από αυτά που υποτίθεται ότι κάνει η Χρυσάνθη, αλλά συμμετέχω κι εγώ. Και γράψτε στα σχόλια ποιο θα είναι το πιο ωραίο slime. Θα είναι το άλλο το μπλε ή αυτό το πράσινο? Για γράψτε μας στα σχόλια ποιο θα είναι το πιο ωραίο slime. Και τώρα θα ανακατέψουμε αρκετά καλά, δεν βλέπω να γίνεται, αλλά με την κόλλα γίνεται αρκετά. Και εγώ δεν βλέπω να γίνεται, θα γίνει όμως. Θα γίνει. Θα ρίξουμε κανέναν τόνο κόλλα και θα γίνει. Αφού βλέπουμε ότι θα γίνει. Και πατήστε το subscribe, πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάσετε ούτε ένα βίντεο. Η συνταγή αρχίζει και πετυχαίνει σιγά σιγά. Πετυχαίνει. Σιγά σιγά όμως, με αργά βήματα. Με αργά βήματα. Αυτό το βίντεο ίσως χρειαστεί να αγγίξει τις 2 ώρες, 3. Ναι. Φτιάξουμε κάνα κιλό slime εδώ. Γιατί βλέπω να γίνεται αρκετά το slime. Περίμενε. Τελικά το slime βγαίνει πράσινο εδώ. Βγαίνει πράσινο. Ναι, βλέπουμε. Το βλέπουμε. Να γίνεται πράσινο. Ή λαχανή πράσινο. Νομίζω αυτό θα γίνει ένα στόνο slime. Εγώ πάντως θα το κρατήσω. Φαίνεται αρκετά ωραίο. Και νομίζω θα γίνεται ελαστικό. Για να βάλουμε λίγη κόλλα. Αρχίζει και σπηραίνει. Εγώ δεν ξέρω αν θα είναι σκληρό ή μαλακό ή τέτοιο, γιατί όπως βλέπετε αυτό εδώ πέρα είναι τέλειο. Αυτό εδώ πέρα είναι μαλακό. Να το. Όπως βλέπετε αυτό είναι το μπλε. Και πατήστε subscribe και γράψτε μας ποιο είναι το καλύτερο. Το slime, το πράσινο ή το μπλε? Αφού πετύχει. Αφού πετύχει. Γιατί δεν το βλέπω να πετυχαίνει. Θα βάλουμε άλλο λίγο. Όχι. Δεν βάλουμε άλλο αφρό. Δεν βάλουμε. Θα βάλουμε και άλλη κόλλα. Και λέω. Ναι, πάμε από αυτή. Για να βάλουμε και άλλη κόλλα. Μέχρι να μας βγει καλό το βίντεο. Όχι το βίντεο. Το slime. Ναι. Ναι, μέχρι να μας βγει καλό αυτό το slime, γιατί βλέπω να γίνεται λαχανή. Εμένα μου αρέσει αρκετά το λαχανή.
Κοιτάξτε το όμως, φίλοι μου. Δεν είναι φανταστικό? Σας δω αύριο την επόμενη φορά. Δεν θα χαρείτε πολύ? Και σήμερα λοιπόν φτιάξαμε ένα slime. Και θα κάνουμε σήμερα ξανά αύριο. Θα έχουμε πάρα πολλά βιντεάκια. Και για τους συνδρομητές μας έχει δώρα πάρα πολλά. Για τους συνδρομητές μας θα δώσουμε και γι' αυτούς ένα slime. Και αυτό το slime, κοιτάξτε πως είναι, φαίνεται αρκετά τέλειο. Βάλτε ξανά like, τόσα πολλά like που δεν έχετε βάλει ποτέ τόσα πολλά. Ποτέ τόσα πολλά. Όπως βλέπετε αυτό το βίντεο το κάνουμε επειδή δεν έχω ξανακάνει ποτέ. Και ο μπαμπάς μου άφησε να κάνω ένα. Και αν αυτό είναι δοκιμαστικό. Και αν βγει καλό αυτό το βίντεο, θα με βάλει στο YouTube. Γιατί ήθελα να με βάλει και θα με βάλει. Και είναι τέλειο. Φίλοι μου, ξέχασα να σας δείξω και το άλλο. Να σας τα δείξω τώρα που το έκανα. Αυτό είναι λίγο πιο καλό, γιατί αυτό κόβεται. Και ελπίζω και αυτό να γίνει τέλειο. Κοιτάξτε το. Το βλέπετε? Να το. Και αυτό. Όπως βλέπετε, κοιτάξτε. Θα το παίζω με τη μαμά. Μπαμπάγια, παίρνει, μπορώ να το παίρνω στο σχολείο. Κοιτάξτε, φίλοι μου. Κάνει κράκ. Έχει δώρο και για εσάς όμως. Για τους συνδρομητές έχει πάρα πολλά ωραία slime. Μέχρι να το θέλετε θα σας το δώσουμε. Και τώρα παίζετε πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε λίγο. Όσο και αυτό το μικρό, ελπίζω να γίνεται έτσι και αυτό το μικρούλι. Γίνεται πολύ κοφτό. Είναι σαν τα μακαρόνια όταν δεν έχουν ψηθεί στο φούρνο. Σαν τα μακαρόνια που δεν έχουν ψηθεί στο φούρνο. Και μπαμπά, πες μου, μπορούν να το παίρνω στο σχολείο? Αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και αν με αφήνει ο μπαμπάς θα το παίρνω ακόμη και στο σχολείο. Πώς θα έφτιαξα? Έβαλα κόλλα. Μετά έβαλα αυτοξυγίσματος. Μετά έβαλα χρώμα. Μετά έβαλα γκλίτερ. Μετά απορροπαντικό. Και μετά έβαλα και άλλη κόλλα. Μέχρι να γίνει αυτό το slime. Και για τους συνδρομητές μας έχει 1100 slime για να τους δώσουμε. Πατήστε subscribe, πατήστε το κουδουνάκι που βλέπετε εδώ πάνω για να μην χάσετε ούτε ένα βίντεο. Και τώρα αυτό εδώ πέρα το βίντεο έγινε μόνο που μου άφησε ο μπαμπάς. Αν δεν άφηνε δεν θα γινόταν τόσο ωραίο αυτό το ωραίο βίντεο που έκανα τώρα. Και θα με βάλει στο YouTube. Μην ξεχάσετε ότι αυτό το αγαπημένο μας βίντεο μπορείτε να το δείτε και στα κινητά, ακόμη και στα τάμπλετ. Αν με βάλει ο μπαμπάς και στα τάμπλετ, θα μπορείτε να με δείτε και στα τάμπλετ και στα κινητά, όπου θέλετε. Ακόμη
Σας ευχαριστώ που είδατε αυτό το τέλειο challenge. Σας αγαπώ όλους. Ελπίζω να είστε καλά. Εγώ είμαι τέλεια. Γεια σας. Πάμε να το δείξει η μαμά.